κάθε στιγμή της ιστορίας αναζητεί έναν άνθρωπο. Ένα άνθρωπο που όταν ξεφύγει από τα στενά του όρια, φυσικά και πνευματικά, η ιστορία τον αγκαλιάζει, τον στεφανώνει και τον παραδίδει στους αιώνες σαν παράδειγμα προς μίμηση για τις επόμενες γενιές. Η Βυζαντινή Αυτοκρατορία γύρεψε τον άνθρωπό της. Γύρεψε τον ήρωα, τον αρνητή της υποταγής, γύρεψε το σύμβολο. Ήθελε ένα άνδρα που η ζωή του δεν θα σπαταλιόταν σε γιορτές και πανηγύρια, αλλά σε αγώνες. Ήθελε ένα βασιλιά που δεν θα γνώριζε τη χαρά, μα μήτε και το φόβο. Ήθελε ένα αυτοκράτορα που θα ανέβαινε σκαλί-σκαλί το Γολγοθά του, και που μαζί του θα χανόταν και η αυτοκρατορία. Και ο άνδρας αυτός βρέθηκε. Η ιστορία έπρεπε να κλείσει το μεγάλο της κύκλο και τον έκλεισε μια Τρίτη στις 29 του Μάη του 1453 εκεί στα γκρεμισμένα τείχη μπροστά στην πύλη του Αγίου Ρωμανού όπου έπεσε με το σπαθί στο χέρι προσαλιδά τα κοπέλια της και οι λιγερόκορμες κοπελιές της θα μας χορέψουν σε λίγο τους γρήγορους πολεμικούς χορούς της, γιορτάζοντας έτσι με το δικό τους μοναδικό τρόπο τούτη τη μεγάλη μέρα του ελληνισμού και της χριστιανοσύνης. Παρακαλώ πολύ, υποδεχτείτε τα. Κόκκινο λαμπάκι μπροστά.